Από την περιοχή λοιπόν πιστεύετε ότι κατάγεται ο Ασκληπιός? Εδώ λένε ότι γεννήθηκε. Πάμε λοιπόν τώρα στο φαρμακείο του Ασκληπιού, στον Κόζιακα, με τα πολλά βότανα και να γνωρίσουμε και τα χωριά του. Να πάμε και σε ένα κεφαλοχώρι της περιοχής, στο Γοργογύριο, που έχει 15 ταπητοκαθαριστήρια, παρακαλώ, από όπου φτάνουν εκεί τα χαλιά ολόκληρης της Ελλάδας. Της μισής, για να είμαστε πιο ακριβείς. Ό,τι έχει απομείνει. Έτσι. Για καθάρισμα? Για καθάρισμα, βεβαίως. Φύγαμε. Κόζιακα, τον αποκαλούν το φαρμακείο του Θεού της ιατρικής Ασκληπιού. Από την αρχαιότητα έως και σήμερα στις πλαγιές του φυτρώνουν πολλές ποικιλίες βοτάνων με φαρμακευτικές ιδιότητες. Τα 5 χωριά του Δήμου Κόζιακα είναι χτισμένα μέσα στην αγκαλιά του, κλείνοντας μέσα τους όλο το άρωμα του βουνού. Γοργογύρι, ξυλοπάρικο, πρόδρομος, πρίνος, γενέσιο. Μικρές, πολύχρωμες πινελιές στο απέραντο πράσινο. Το Γοργογύρι είναι το κεφαλοχώρι του Δήμου. Πηγή της ομορφιάς του το ποτάμι που το διασχίζει. Μάλιστα, ο επισκέπτης έχει την ευκαιρία να απολαύσει το τοπίο από το περιπατητικό μονοπάτι που ξεκινά από το χωριό και προχωράει κατά μήκος του ποταμού. Το Γοργογύρι μέχρι τα τέλη του 19ου αιώνα ονομαζόταν Γουργοβύρι, που σήμαινε το γοργόγυρισμα. Πήρε το όνομά του από τα δεκάδες υδροτριβία, τις λεγόμενες δριστέλες, οι οποίες είχαν κατασκευαστεί κατά μήκος του κεφαλοπόταμου και φυσικά λειτουργούσαν με τα νερά του ποταμού. Η τέχνη της νεροτριβής είναι πολύ παλιά στην περιοχή. Όταν ρωτήσαμε τους παλιούς μάστορες που έμαθαν να κατασκευάζουν τέτοια εργαστήρια, μας απάντησαν ότι έτσι τα βρήκαν. Σήμερα στο Γοργογύρι, σε ένα χωριό μόλις 700 κατοίκων, λειτουργούν 15 ταπητοκαθαριστήρια, όπως μετονομάστηκαν. Φλοκάτες, χαλιά, κουβέρτες, βαρύς ρουχισμός, όλα καθαρίζονται φυσικά, μόνο με τη δύναμη του νερού. Οι σωλήνες μεταφέρουν το νερό κατευθείαν από το ποτάμι σε μια γούρνα 3 μέτρων περίπου βάθος και με τη δίνη που δημιουργείται τα ρούχα καθαρίζονται. Τα πιτοκαθαριστήρια λειτουργούν και στο διπλανό χωριό, το Ξυλοπάρικο, το οποίο διασχίζει εξίσου ο κεφαλοπόταμος. Αν και λίγοι, οι κάτοικοι των χωριών του Κόζιακα είναι ιδιαίτερα ζεστοί και φιλόξενοι άνθρωποι. Στο Γοργογύρι οι γυναίκες του χωριού μαγειρεύαν 2 ημέρες μόνο για τα γυρίσματα, η καθεμία τη δική της συνταγή. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκαμε στο Γοργογύρι. Να είστε καλά. Φτιάξαμε μερικά παραδοσιακά φαγητά. Πολλά παραδοσιακά. Πολλές παραδοσιακές γεύσεις. Φτιάξαν οι γυναίκες του χωριού. Τι πιάτα μας έχετε φτιάξει εδώ, τι ωραίες γεύσεις? Έχουμε κάνει στιφάδο με χοιρινό και δαμάσκηνα, μήλα ψητά. Είναι πολύ ωραία γαρνιτούρα έχει. Ψωμί, δικό μας εδώ χωριάτικο, ξυμωμένο. Λαχανόπιτα. Χαλβάσι με γδαλένιον. Τυρόπιτα. Άλλη τυρόπιτα. Άλλη τυρόπιτα. Αυτό είναι τι έχουμε κορίτσι εδώ? Ριζόπιτα. Από τον όμορφο Κόζιακα, καλή σας όρεξη. Το καλό είναι λοιπόν ότι έχει γίνει και αυτός ο περίπατος εδώ στα Τρίκαλα, από που μας βλέπετε ζωντανά σε όλη την Ελλάδα, και έτσι κάποιος μπορεί να έρθει να περπατήσει δίπλα λοιπόν στο Λιθαίο, ο οποίος κατά την παράδοση ήταν και γιος της Λύθης, και είναι πολύ ωραίο αυτό το ότι υπάρχει μέσα σε μια πόλη της Ελλάδας. Μας άρεσαν πάρα πολύ τα Τρίκαλα. Είναι πάρα πολύ ωραίο, έχουν βάλει και παγκάκια εδώ, δηλαδή υπάρχει πρόβλεψη το ποτάμι να είναι μέσα στην καθημερινότητα των πολιτών. Μένοντας 2 μέρες στα Τρίκαλα, διαπιστώσαμε γιατί έχει τόσους πολλούς νέους ανθρώπους. Πραγματικά δεν σου λείπει τίποτα. Υπάρχουν υποδομές, υπάρχει οργάνωση. Κανένα ποδηλατόδρομο παραπάνω χρήσιμο θα ήταν για να μην κινδυνεύουν οι ποδηλάτες εδώ στα Τρίκαλα. Αυτός ο ανταγωνισμός δεν πρέπει να μην κάτσε τώρα, έπρεπε να έχουμε ένα τύμπανο να αρχίσω να χτυπάω. Διότι έχει αρχίσει η αντίστροφη μέτρηση. Ποια πόλη κάνει την καλύτερη πράσινο τηγανιά? Γοργογύρι ή Θραψίμι? Θραψίμι ή Γοργογύρι? Δεν ξέρω, νομίζω ότι κάθε μία έχει τη δική της έτσι γευστική ιδιαιτερότητα. Διαφοροποιείται η συνταγή ή είναι το προσωπικό στοιχείο που μπαίνει? Καλό χέρι να υπάρχει, καλή ψυχή, πάνω απ' όλα καλή διάθεση και μεράκι για την πρασοτηγανιά. Και στο μάχη πρόθυμο να υποδεχτεί την πρασοτηγανιά. Φύγαμε.
πρασοτιγανιά στα Τρίκαλα ή πρασοτιγανιά στην Καρδίτσα? Ιδού η πρόκληση για το που μαγειρεύουν καλύτερα. Και γι' αυτό τα δύο συνεργεία των γυρισμάτων θα αναμετρηθούν σκληρά. Και ο διαγωνισμός ξεκινά. Στο Γοργογύρι η σπεσιαλιτέ των κατοίκων είναι ό,τι μαγειρεύεται με πράσο. Γι' αυτό η κυρία Ειρήνη σήμερα θα μας φτιάξει πρασοτιγανιά. Κυρία Ειρήνη, πώς μαγειρεύετε, ποια είναι τα υλικά που χρησιμοποιούμε στην πρασοτιγανιά? Κρέας χοιρινό, πράσα, πιπέρι, αλάτι, κόκκινο πιπέρι για χρώμα και το λάδι. Και βέβαια να πούμε ότι μαγειρεύουμε σε συνεργασία με τον Γιάννη και τον Θωμά, έτσι, τους φίλους μας. 1-0 τα Τρίκαλα γιατί έχουν καλύτερη ομάδα μαγείρων. Βρισκόμαστε στο γραφικό Θραψίμι, στο εστιατόριο της κυρίας Ελένης Ελευθύρα και μαζί με την αδερφή της, την κυρία Μπέτη, θα ετοιμάσουμε ένα πιάτο με μεγάλη παράδοση εδώ στο χωριό. Κυρία Ελένη, τι θα φτιάξουμε σήμερα? Θα κάνουμε μια τηγανιά χοιρινή, την οποία την κάναμε με πράσο στο χωριό μας. Βάζουμε και το κρασάκι μέσα. Ντόπιο λευκό κρασάκι λοιπόν, και η καρδίτσα ισοφαρίζει με 1-1 γιατί η τηγανιά της είναι μεθυσμένη. Για να δούμε όμως τι κάνουν και στα Τρίκαλα. Παίρνουμε το λάδι, το βάζουμε στην καθαρόλα να ζεσταθεί. Μετά ρίχνουμε το κρέας για 20-30 λεπτά να κοκκινήσει, να καβουρδιστεί. Ήρθε όμως η ώρα της καρδίτσας. Το Θραψίμι συνεχίζει να πρωτοτυπεί, γιατί εμείς εδώ το κρέας μας αρχικά το βράζουμε. Στην κατσαρόλα ρίχνουμε το πράσο. Θα βάλουμε και λίγο κρασάκι στην αρχή. Αλάτι. Και λίγο λάδι. Και μετά θα το σκυπάσω για να βράσει. Έτοιμο είναι σχεδόν. Θα αφαιρέσουμε τώρα το πράσο, γιατί δεν πρέπει να μείνει άλλο μέσα. Και θα τα αφήσουμε λίγο ακόμα να βράσει μόνο. Αλήθεια όμως, πώς τα πηγαίνουν στο Τρίκαλα? Μόλις είναι έτοιμο το κρέας, ρίχνουμε τα πράσα, το πιπέρι, το αλάτι και το κόκκινο πιπέρι. Και μετά το αφήνουμε να βράσει. Πόση ώρα βράζει το φαγητό? 1 ώρα περίπου. Μετά από 10 επιπλέον λεπτά βράσιμο, το χοιρινό μας έχει γίνει λουκούμι. Στη συνέχεια προσθέτουμε αλάτι, πιπέρι, ρίγανη και ανακατεύουμε καλά. Με το που ροδίσει το κρέας μας, ρίχνουμε το πράσο. Οι δύο πρασοτιγανιές μας είναι έτοιμες. Και η μεγάλη στιγμή έχει φτάσει. Εύκολη και με μπόλικο πράσο, η τηγανιά των Τρικάλων είναι λαχταριστή. Μεθυσμένη και αρωματική, η τηγανιά της καρδίτσας θα σας κερδίσει. Τελικά, μάλλον μπερδευτήκαμε χειρότερα. Εξίσου πεντανόστιμα και τα δύο. Συμπέρασμα, όπου και να φάτε στη Θεσσαλία, είτε Τρίκαλα είτε Καρδίτσα, θα φάτε καλά. Κάτ. Δίπλα στο Λιθέο, εδώ στα Τρίκαλα, ζωντανά σε όλη την Ελλάδα. Καλησπέρα. Γεια σας στα Τρίκαλα και ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας.